Γεια σας, είμαι η Αναστασία και καλωσορίσατε σε άλλο ένα επεισόδιο του Αριστοτελικές Αλήθειες, το show που εμπνεύστηκα επειδή γουστάρω να ακούω τον ήχο της φωνής μου. Λοιπόν, παιδιά, να σας πω ότι εγώ γυμναστήριο δεν πάω. Πέρασα και εγώ τη φάση στο Λύκειο από το 2022 μέχρι το 2024 που άκουγα funk και μίλαγα για τα ωφέλη της γυμναστικής με αντιστάσεις όταν οι γονείς μου με κράζαν και μου λέγανε να μην πηγαίνω άλλο γυμναστήριο γιατί θα γίνω σαν άντρας. Ήταν μια περίοδος ωραία, αλλά είναι μια περίοδος από την οποία έχω φύγει και γιατί. Μια μέρα μπήκα στον όγκο και από ό,τι φάνηκε ξέχασα να βγω. Και απλά όλα πήρα την τετρακύλα από εκεί και πέρα. Και ξέρετε τώρα, δεν με πειράζει ιδιαίτερα για την body positivity και αγάπα το σώμα σου σε όλες τις στιγμές και τις πλευρές του και δεν θέλω καθόλου να αυτοκτονήσω. By the way, αυτό το αστείο όταν το έγραψα. Ήμουνα 3 κιλά συν από ότι είμαι τώρα. Οπότε τώρα έχω χάσει 3 κιλά. Οπότε δεν ταυτίζομαι ιδιαίτερα με αυτό το joke και δεν το νιώθω. Γιατί νιώθω πολύ ωραία και snatched αυτή τη στιγμή που έχω χάσει τα 3 κιλά μου. Αλλά αυτό το αστείο έγραψα, αυτό θα ακούσετε τώρα, εντάξει. Αλλά μια μέρα, ρε παιδί μου, βαριόμουν, δεν είχα τι να κάνω. Μου έχουν απομείνει και 6 μήνες στη συνδρομή, τα οποία τα κλαίω καθημερινά αυτά τα λεφτά. Οπότε λέω, ας πάω ένα γυμναστήριο. 6 ήταν η ώρα. Στις 10 εγώ είχα κανονίσει να πάω να φάω κρέπες. Οπότε στο ενδιάμεσο κάτι έπρεπε να κάνω και πήγα γυμναστήριο. Και είμαι στο γυμναστήριο και βλέπω ένα πολύ ωραίο παιδί. Τι έγινε όμως με αυτό το ωραίο παιδί? Αυτός δεν ήταν τόσο συγκλονιστικά ωραίος ώστε να τον παρατηρήσω μία απλή καθημερινή στη ζούγκλα από Νεάτερνταλ που είναι το γυμναστήριο στις 8 η ώρα, αφού έχω δουλέψει 8 ώρες, αφού έχω περάσει 2,5 ώρες στα μέσα, αφού έχω κλάψει ήδη 2 φορές και αφού έχω μόλις βγάλει την πρώτη μου άσπρη τρίχα σε ηλικία 20 χρονών. Ναι, αυτό συνέβη εκείνη την ημέρα. Εντάξει, δεν θέλω να το συζητήσω περισσότερο. Δηλαδή, θέλω να πω ότι ένα Σάββατο βράδυ που έχω βγει χαλαρή, περιποιημένη, για να περάσω καλά και να βγω για κυνήγι, θα τον παρατηρούσα σίγουρα γιατί ήταν ωραίος. Αλλά σε μια τέτοια παρακμιακή και αγχώδη κατάσταση, όπου εκείνη την ώρα στους πάγκους του γυμναστηρίου θα βρεις αποτυπώματα από υδρότα οπισθίων. Οπισθίων είπα για να είμαι λίγο πιο κόσμια. Πιστεύω έτσι θα το λέει και ο φίλος μας ο Αριστοτέλης, αλλά εγώ θα πω κόλλου. Αποτυπώματα κόλλου. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν δεν θα τον παρατηρούσα. Υπό κανονικές συνθήκες. Τι τον έσωσε όμως και τον παρατήρησα? Ότι είχε ένα πόδι. Όλοι έχουμε από ένα πόδι, αλλά αυτός είχε μόνο ένα πόδι. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Δηλαδή, έπεσε πρώτα το μάτι μου στο συνθετικό, που είναι κάτι που δεν το βλέπει συχνά. Και μετά, αφού είδα το συνθετικό, είπα να κοιτάξω και τη μούρη. Και λέω, όπα, τι ωραίος είναι αυτός. Και λέω, θα πάω να του μιλήσω. Ποιο ήταν το θέμα όμως εδώ? Εγώ εκείνη τη στιγμή ήμουνα σαν τον ανάποδο γαμότο. Γιατί ήμουνα σαν ανάποδο γαμότο? Γιατί δεν σας το κρύβω ότι εγώ τους γυμναστηριακούς τους αντιπαθώ λιγουλάκι ως πάρα πολύ. Γιατί και η αλήθεια είναι πως δεν θέλω να ακούω ξανά και ξανά το ίδιο story για το πως τρώγανε bullying στο σχολείο επειδή ήταν χοντροί και έτσι ξεκίνησαν το γυμναστήριο για να βρουν τη δύναμή τους και τώρα κάνουν bullying αυτοί στους άλλους. It's not my cup of tea, βέβαια. Περιορέξιο σκολοκυδόπιτα. Και εγώ όταν βλέπω έτσι ένα μεγάλο ζουμερό δικέφαλο, δεν σας το κρύβω ότι βαράνε καμπανάκια στο κεφάλι μου και ακούω αυτή τη συχνότητα που ακούνε μόνο τα σκυλιά και οι γυναίκες σε όρυξία. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν δεν πάω ιδιαίτερα περιποιημένη στο γυμναστήριο, επειδή ξέρω ότι οι άντρες που βρίσκονται εκεί μέσα δεν με ενδιαφέρουν και δεν με ενδιαφέρουν. Αυτό. Και γι' αυτό δεν ένιωσα άνετα εκείνη τη στιγμή να του μιλήσω. Ωραία. Είδες όμως καμιά φορά που βρίσκεις διαμαντάκια από εκεί που δεν το περιμένεις? Κουτσά διαμαντάκια μεν, αλλά εξακολουθούν να είναι διαμαντάκια και τα διαμαντάκια δεν χάνουν την αξία τους. Apparently χάνουν μόνο τα πόδια τους, οπότε it's fine. Σημειώστε το αυτό, είναι το σημερινό δίδαγμα. Τέλος πάντων, άρα δεν του μιλάω. Και ξαναπάω γυμναστήριο λοιπόν μετά από 2,5 εβδομάδες, γιατί όπως είπαμε δεν πάω με κάποια συχνότητα στο γυμναστήριο και τον ξαναβλέπω. Και σοκαρίστηκα, ρε φίλε, που τον ξαναείδα, γιατί δεν γίνεται να τον είδα και τις 2 μεμονωμένες φορές που αποφάσισα πως θα αλλάξω τη ζωή μου και θα γίνω μοντέλο της Victoria's Secret και θα τρέφω μόνο με κοτόριζο και θα πίνω νερό. Πριν βέβαια αυτό το παρατήσω και επιστρέψω στο να τρώω πατατάκια τσιπίτα ρίγανη για βραδινό. Πατατάκια τσιπίτα, τα καλύτερα πατατάκια. Fight me. Έλα ρε φίλε, ναι ρε, μπράβο! Ξέρει ο περιπτεράς ότι όταν με βλέπει με ρόμπα, παντόφλα, αν φτάνει από το περίπτερο βέβαια να δει μέχρι κάτω την παντόφλα, και το original slick back, δηλαδή το slick back που είναι φτιαγμένο από λίγδα και όχι από αφρό ή gel, ξέρει ότι θα πάρω πατατάκια τσιπίτα ρίγανη. Ναι, λοιπόν, δεν γίνεται και τις 2 φορές που πήγα και τις 2 φορές να τον πέτυχα. Είναι ξεκάθαρα καρμικό. Σίγουρα το σύμπαν μας θέλει μαζί και θα γίνει ο μελλοντικός μου άντρας και θα παντρευτούμε. Οπότε λέω, θα του μιλήσω. Και σκέφτομαι τι να του πω, τι να του πω, τι να του πω. Και ποια φαϊνή ιδέα ξεπηδάει στο μυαλό μου? Όχι, πείτε μου εσείς. Είχα τη φαϊνή ιδέα να πάω και να του πω, θα περίμενα να κάνεις εσύ το πρώτο βήμα, αλλά είπα να σε διευκολύνω. Πιάσατε? Επειδή έχει ένα πόδι. Ναι, παιδιά, μόνο αυτό μπορούσα να πω. Όχι, μη με κράζετε, εντάξει. Όχι, δεν ήθελα να πάω να πω, θες να κάνουμε ένα λάξ? Το έχω πει 800.000 φορές στη ζωή μου. Πόσες φορές στη ζωή μου θα έχω την ευκαιρία να συνδυάσω joke με ανθρώπους για ειδικές ανάγκες, με πέσιμο? Τέλος πάντων, επειδή όμως καταλαβαίνω ότι ήταν λίγο ρίσκι και βαρύ, ήθελα λίγο χρόνο μέσα μου να το επεξεργαστώ. Οπότε λέω την επόμενη φορά που θα τον δω, που θα είμαι ακόμα πιο όμορφη από ότι είμαι σήμερα, θα του το πω. Ούτως ή άλλως, όπως είπαμε, το σύμπαν μας θέλει σίγουρα μαζί, οπότε σίγουρα θα τον ξαναδώ. Και παιδιά, δεν τον ξαναείδα ποτέ.
και άρχισα να πηγαίνω συστηματικά γυμναστήριο και δεν τον ξαναείδα ποτέ. Και όλο αυτό, το ευζήν και η διατροφή και η άσκηση πήγαν στράφη. Παρ' όλα αυτά, να πω ότι τον πέτυχα μια φορά να βγαίνει από ένα άλλο γυμναστήριο. Σας το ορκίζομαι, δεν τον στόκαρα. Ήταν τυχαίο. Όπως είπαμε, το σύμπαν δουλεύει για μένα και τον άντρα μου. Οπότε, άμα αποφασίσω ποτέ να ξανασηκωθώ από τον καναπέ και να αφήσω τα τσιπί τα πατατάκια κάτω, ξέρω και πού θα γραφτώ για να δω και το φίλο μας. Βέβαια, όταν τον είδα στον δρόμο ήταν λίγο μακριά μου. Οπότε σκέφτηκα να τον πάρω στο κατόπι να του μιλήσω εκείνη την ώρα. Αλλά σκέφτηκα μήπως κατηγορηθώ για κάποια ρατσιστική επίθεση or something και κόμπλαρα πάλι. Αυτά. Αν είναι να κρατήσετε κάτι από το σημερινό επεισόδιο, κρατήστε ότι ωραίο το ευζήν και η κολάρα, αλλά το κοτόριζο του μπόνι. Γεια σας. Ακολουθήστε με όπου σας εξυπηρετεί. Instagram, TikTok, like, subscribe. Το link, τον half page θα το βρείτε στην περιγραφή και όλα τους στα social. Τώρα κρατάω για λίγο περισσότερο το outro για να βάλω βιντεάκια για να πατήσετε για να έχω περισσότερο engagement κτλ. Αυτά. Γεια σας.